απορριμμάτων λόγω του ότι δεν υπάρχει προϋπολογισμός για το έτος 2013. Δεν μπορεί να αποπληρωθεί καμία δαπάνη μετά τις 31 Πρώτου του 2013 και κατά συνέπεια ούτε ο προμηθευτής ταξίνη. Ζητούμε συγγνώμη για την ταλαιπωρία σας και σας γνωρίζουμε ότι καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για την άμεση επίλυση του προβλήματος. Από τη διοίκηση του Δήμου Φιλαδέλφειας Χαλκιδόνας. Και θέλω να ρωτήσω, θα ήθελα να ρωτήσω τη Δήμαρχο αν ήταν εδώ, αλλά ρωτάω τον αντίστοιχο αντιδήμαρχο. Η κυρία Δήμαρχος αποχώρησε για λόγω ασθενείας. Για όλους είπατε για τη Δήμαρχο. Ναι, ναι, το ξέχασα. Εντάξει, κυρία Γρετζελιά, με πήρε τηλέφωνο ότι είναι ασθενής και το ξέχασα. Παράληψη δικιά μου παράληψη. Κύριε Γρετζελιά, αυτό έχετε καταλάβει, ότι δεν θυμόμαστε. Λοιπόν, κυρία Αργούμα. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας πόσο καιρό είναι απόλυτος ο προμηθευτής. Και... Τώρα θα κάνουμε συζήτηση. Ερώτησε. Εντάξει. Ναι, να σας δώσει μια απάντηση. Να σας δώσει μια... Εντάξει, κυρία Αργούμα. Να σας δώσει μια απάντηση ο Αντιδήμαρχος. Καλησπέρα καταρχάς. Προσήλθε, κυρία Γαλιώτη. Να πω ότι μέχρι 31 Πρώτου, όπου είχαμε το δικαίωμα να πληρώνουμε τις εναλλαστικές δαπάνες, είχε πληρωθεί ο προμηθευτής για πώς? μέχρι και εκείνο το διάστημα. Μέχρι και 31 Πρώτου. Τώρα αν ήταν και 5 μέρες που δεν είχε προλάβει να έρθει το τιμολόγιο, στις τελευταίες μέρες του Ιανουαρίου, από εκεί και πέρα, το μήνα δηλαδή τον οποίο το Φεβρουάριο και τώρα του χρωστάμε τα χρήματα. Δηλαδή χρωστάμε όλο το Φεβρουάριο και... Και με δική του επιλογή έχει αποφασίσει να μην δίνει πετρέλαιο. Δεν μπορεί να δώσει άλλος επίστοση. Έφτασε ένα ποσό που μπορούσε να δώσει όλο το Φεβρουάριο, έτσι και δεν μπορεί να το δίνει με βάση τη σύμβασή του. Ίσως, αλλά θα ήθελα μια πληροφορία. Προϋπολογισμό δεν έχουμε. Οι δημότες εξακολουθούν και πληρώνουν μέσω του λογαριασμού της ΔΕΗ, όμως τα αποδοτικά τους. Πώς λοιπόν λέμε ότι ένα τέλος το οποίο είναι ανταποδοτικό δεν μπορούμε να το πληρώσουμε, ενώ οι δημότες συνεχίζουν και πληρώνουν χρήματα? Ξέρω, τέθηκε και το θέμα και την προηγούμενη φορά και υπήρχε και μια αντιδικία εδώ πέρα για το αν γίνεται να πληρώνονται ή όχι. Πιστεύω ότι διευκρινίστηκε την προηγούμενη φορά ότι δεν γίνεται να πληρώνω όπως γινόταν παλιά οι εναλλαστικές δαπάνες. Το χρονικό περιθώριο που είχαν δώσει ήταν 31 Πρώτου. Συνεννοήθηκα με τον κύριο Κόντο, τον κύριο Τομπούλογου και τον κύριο Κανταρέλη και τον κύριο Καραβία, που τηλεφωνήθηκα και το μεσημέρι στο δρόμο. Αύριο το πρωί 8.30 ώρα θα είμαστε στο Δημαρχείο και μόνο στο Δημαρχείο να λύσουμε το αδιέξοδο που έχετε φέρει όσον αφορά τον προϋπολογισμό. Και είναι ντροπή μας να καλείτε και να με παίρνουν εμένα εργαζόμενοι από το Ηράκλειο αυτοκίνητα του Ηρακλείου στη Φιλαδέλφεια. Ούτε ο Κόντος σας φταίει, ούτε ο Τομπούλογλου, σας παρακαλώ, αυτοκίνητα για την καθαριότητα. Ναι. Ούτε ο Τομπούλογλου σας φταίει για την αντιπολίτευση, ούτε ο Κανταρέλης, ούτε ο Γρετζελιάς για την ανεξάρτητος. Θα πρέπει να ακολουθήσετε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που την ψηφίσατε κι εσείς. Εμείς λοιπόν πήραμε μια πρωτοβουλία και αύριο θα λύσουμε το πρόβλημα να έχει προϋπολογισμό ο Δήμος για τις ανάγκες του και όχι όπως τον σχεδίασαν κάποιοι. Απλές και σταράτες κουβέντες. Θα ανοίξουμε κουβέντα ο κύριος Τομπούλογλου. Κύριε Τομπούλογλου, έχετε το λόγο. Εκεί στείλαμε τις αυτοκίνητα, δεν έχουμε βενζίνες. Έμαθα και το εξής. Να μεταγγίσουμε, λέει, βενζίνες στα δικά σας. Δεν θέλανε οι άλλοι και ιστορίες. Κύριοι, ακούστε να δείτε, δεν είναι παραμύθια της Χαλιμάς. Το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Οι ίδιοι οι εργαζόμενοι μαθαίνουν πρωτύτερα από εμάς, όσο και μακριά και να είμαστε. Τα μαθαίνουμε κι εμείς. Μην βγάζετε τέτοιες ανακοινώσεις. Δεν είναι δικαίωμά σας να λέτε δεν ψηφίστηκε ο προϋπολογισμός. Να λέτε φταίμε γιατί δεν ψηφίστηκε ο προϋπολογισμός. Ξέρετε, ο κύριος Κόντος και με τη δική μας εξουσιοδότηση επισκέφθηκε την Πέμπτη, κύριε Κόντο, νομίζω, Πέμπτη το πρωί δεν ήταν. Πότε? Την Τρίτη το πρωί, την προηγούμενη Τρίτη. Στην Πέμπτη λοιπόν επισκέφθηκε το Δημαρχείο, μίλησε με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, τον κύριο Καραβία, και εκλήθηκε ο διευθυντής του Δήμου, ο κύριος Λαρδής, ο οποίος πήρε κάποιες κατευθύνσεις από τον κύριο Κόντο
κατευθύνσεις οι οποίες είχαν τεθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο να είναι ένας προϋπολογισμός ουσιαστικά λειτουργίας του Δήμου και ανελαστικών δαπανών. Την Παρασκευή το βράδυ, ο κύριος Καραβίας ενημέρωσε τον κύριο Κοσκολέτο, που μετέχει εκ μέρους της δικής μας παράταξης στην Οικονομική Επιτροπή, ότι υπάρχει το σχέδιο του προϋπολογισμού, σύμφωνα υποτίθεται με τις οδηγίες του κύριου Κόντου, έτοιμο. Το παρέλαβε ο κύριος Κοσκολέτος και παρέλαβε και εγώ ένα αντίγραφο από τον κύριο Καραβία. Εν συνεχεία, βρεθήκαμε με τον κύριο Κόντο και τον κύριο Κανταρέλη για να συζητήσουμε ορισμένες παραμέτρους επί του συγκεκριμένου αντικειμένου. Εγώ πήγα με τις παρατηρήσεις που είχαμε κάνει η παράταξή μου επί του προϋπολογισμού. Είναι γραπτές οι παρατηρήσεις, τις έδωσα και στον κύριο Κόντο και στον κύριο Κανταρέλη. Δεσμεύτηκα να μην τις δώσω στο Δήμο, διότι θεώρησα ότι δεν θα δημιουργούσαμε ένα θέμα χωρίς να υπάρχει λόγος. Και φυσικά ισχύει αυτό που είπε ο κ. Γρετζελιάς, ότι αύριο το πρωί θα βρεθούμε να συζητήσουμε επί της ουσίας. Θέλω να πω όμως κάτι για να ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Θα μου πούν κάποιοι, γιατί κάνεις τώρα παρατηρήσεις ενώ δεν έκανες στα 3 προηγούμενα συμβούλια. Διότι πολύ απλά ο προϋπολογισμός τώρα είναι στην κατεύθυνση που και εμείς θα θέλαμε. Δηλαδή των ανελαστικών δαπανών. Πριν δεν είχε κανένα νόημα να κάνουμε προτάσεις, διότι ήταν ένας προϋπολογισμός που δεν μας εκπροσωπούσε σε καμιά περίπτωση. Το είχαμε εκφράσει αυτό και αυτό είναι απάντηση σε ορισμένους που δήθεν έχουν ερωτήματα. Τώρα, όσον αφορά για την ουσία των παρατηρήσεων, ο καθένας από εμάς έχει τις απόψεις του. Αυτό λοιπόν αύριο θα το θέσουμε και θα δούμε αν συμφωνούμε ή αν διαφωνούμε. Όσον αφορά το θέμα της ανακοίνωσης που θέσατε, κυρία Κούμα, αυτό είναι το γραπτό. Υπάρχει και το προφορικό. Στο προφορικό λένε ότι δεν μαζεύουμε τα σκουπίδια γιατί φταίει η αντιπολίτευση. Τώρα, ποιος μπορεί να το φάει αυτό το παραμύθι είναι άλλο θέμα, διότι όλοι γνωρίζουν ότι την ευθύνη την έχει αποκλειστικά η διοίκηση, η οποία παρά το έγγραφο που υπήρχε από την αποκεντρωμένη διοίκηση, με συγκεκριμένες προθεσμίες, δεν πρόκειται για μια καινούργια διοίκηση, δεν έφερε τον προϋπολογισμό εμπρόθεσμα. Τον έφερε 3 μέρες πριν λήξει η προθεσμία από τον νόμο. Ποιος λοιπόν έχει την ευθύνη για την ταλαιπωρία των δημοτών, για το ότι δεν μαζεύονται τα σκουπίδια, γιατί γίνονται όλες αυτές οι αστιότητες που η κυρία Δήμαρχος φωτογραφίζεται με τα αυτοκίνητα του Δήμου Ηρακλείου, γιατί το έκανε και αυτό, κύριε Κόντο, να έχετε υπόψη σας. Τα τοπικά μπλοκ, μάλλον σε ένα, η κυρία Δήμαρχος φωτογραφήθηκε, ήταν το επίτευγμά της αυτό, δίπλα στα αυτοκίνητα του Δήμου Ηρακλείου, ότι τα έφερε εκείνη και μας λύνει το πρόβλημα. Αυτά λοιπόν είναι ιστορίες για γρίους. Και φυσικά κανέναν δεν πείθουν, γιατί όλοι γνωρίζουμε και γνωριζόμαστε.